Hello παιδιά, σήμερα παίζουμε Hero Zero. Είναι το πρώτο βίντεο Hero Zero. Αυτός είναι ο παίχτης μου, η ομάδα του, εδώ πέρα, εδώ, παίχτες. Θα ξεκινήσουμε κάποιες μονομαχίες, έπαιξα πριν, έπαιξα πρωτάθλημα. Θα παίξουμε κάποιες μονομαχίες. Αυτό πιστεύω δεν έχουμε. What? Χάσαμε. Δεν πειράζει. Αυτόν νομίζω, ναι. Τι βλακιά. Πάμε σε ειδικές αποστολές τώρα. Είμαι στο 3. Εδώ. Το 50 level. Είναι και σε ποιο είναι το σχέδιο. Στο 47 level. Χάσαμε. Χάσαμε. Δεν πειράζει. Δεν πιστεύω. 316 level. Τον νίκησα. Τον νίκησα. What? What the fuck? Καλώς και αυτός. Για να δούμε. Αυτό τα αντικείμενα. Το βίντεο θα βγει 7 λεπτό, νομίζω. Γιατί είναι το πρώτο βίντεο για Hero Zero. Όχι το πρώτο βίντεο γενικά, το πρώτο βίντεο για Hero Zero. Ναι. Βρήκα 2 παοκρίσαντες. Τι μέρα να έχω. Όπα, όλα μου. Βλακιά. Όχι βλακιά. Δεν ξέρω τι να βάλω. Αυτό θα βάλω, 5 λεπτά. Ωραία. Δεν θα μειώσω. Θα μειώσω. Ωραία. Θα δείξω όλους τους φίλους μου. Αυτός είναι ο Λεωνάρντο 9, καλός παίκτης. Αυτό είναι ο Λούφι, ο αρχηγός μας. Ο φίλος, ο αρχηγός της παλιάς μου ομάδας. Αυτός είναι ένα φίλος μου. Αυτό δεν το ξέρω, απλά τον έχω βάλει στην battle list. Αυτός είναι ο ξάδερφος του αρχηγού μας. Αυτός καλός είναι, πρέπει να το βάλουμε στην ομάδα μας. Αλλά έχει μπει νομίζω καλύτερη, ναι. Δεν πειράζει. Αυτή είναι η ομάδα μας, μπείτε, κοπό. Τι για μετονομασία θέλει 100 δόλαρ. Ωραία. Τι θα του πάω 600. Αν το πάω 600 είναι καλά. Δεν το πάει κανείς 600 ρε. Ωραία. Για κάτσε να δούμε, κάτι αντικείμενα έχω εδώ. Είναι όλα επικά, τα επικά μου. Για κάτσε να τα βάλω. Έτσι είμαι πιο άχρηστος. Το έχω 400, δεν πειράζει. Έπρεπε και αυτό να είναι 400. Όχι.
από το 300. Μου το πάω για αυτό το 300 με αυτό, θα είναι μια χαρά. Αλλά τώρα, whatever, τώρα θα βάλουμε αυτό. Αλλά αυτά τα κρατάμε στο αποθήκη γιατί είναι καλά και είναι επικούλα. Εγώ θέλω να βάλω μια... Ναι, εγώ θέλω να βάλω μια pay save. Εδώ, εδώ, εγώ θέλω να βάλω 20 ευρώ ή 100. Βλέπετε ότι έχω ξαντιλήσει αυτό εδώ. Με είχε βγάλει και εμένα. Είχα βάλει μια φορά. Εδώ 10.000 εμπειρία ακόμα. Ολοκληρώθηκε. Ωραία. Πάει αυτό. Σε 8 λεπτά. Θα έχω κλείσει το βίντεο σε 8 λεπτά. Αλλά δεν πειράζει. Τώρα. Θα παίξουμε και League of Angels. Παίξουμε και League of Angels. Και να παίξουμε και τι άλλο. Και Καμπάλ. Αυτό εδώ το παιχνίδι. Αυτό εδώ. Αφήστε να ανοίξει μια αυτό. Δεν θα το παίξουμε τώρα. Απλά σας δείχνω αυτά εδώ. Κλείνει τώρα. Χειροζύρι κανονικά. Ωραία. Τώρα βγήκε 7 λεπτά. Καλά που το λέμε. Εδώ θα κλείσει το βίντεο. Παιδιά, θα κάνω πιο μεγάλο βίντεο. Τι άλλο. Μόλις θα κλείσω τώρα το βίντεο. Θα ανέβω λίγο level. Και σήμερα θα ξανακάνω άλλο ένα. Κάτω βράδυ, δεν ξέρω. Ωραία. Γεια σας παιδιά και κάντε like, subscribe.